Λοιπόν, αυτό είναι το Blade MSR Bite and Fly. Σου δίνει φορτιστή, 2 μπαταρεούλες. Εδώ βλέπουμε πως φορτίζει μπαταρία. Όσο πιο αργά αυτό το λαμπάκι αναβοσβήνει, σημαίνει ότι η μπαταρία σχεδόν έχει φορτίσει. Στην αρχή είναι τελείως κόκκινο. Είναι πάρα πολύ μικρό. Είναι και ο αναπτήρας. Είναι πολύ μικρό. Λοιπόν, το μόνο που κάνει σε αυτό το ελικόπτερο να το κάνεις ένα bind είναι έτοιμο με τη τηλεκατεύθυνσή σας, Spectrum DSM2, και αν θέλετε λίγο πιο 3D να το πούμε, που δεν είναι 3D, είναι να πειράξετε, να το βρω λιγάκι. Στο Swash Plate έχει 2 επιλογές. Η μία είναι αυτά εδώ τα 2, από εδώ και από εδώ, και έχει και από εδώ και από εκεί άλλα 2 μικρά στο Swash Plate. Τα πιο long, τα πιο μακριά, να τα εδώ κάπως φαίνονται καλύτερα. Αυτά τα 4 εδώ. Τα 2 τα μικρά είναι πιο απαλό, τα 2 τα μεγάλα είναι πιο aggressive, λέει. Τάχα, εντάξει. Πάει καλύτερα έξω, στον αέρα. Το μοτέρ του. Τα 2 τα σέρβο. Εδώ είναι να συνδέσει την μπαταρία. Και πίσω μοτεράκι. Παιδιά, δεν παθαίνει τίποτα. Πέφτει, δεν παθαίνει τίποτα, το βάζετε μπρος, ξαναπετάτε. Κάνει bind με τη μία άμα έχετε Spectrum DSM2. Και σε ένα 20 λεπτό πολύ έχουν φορτίσει 2 μπαταριούλες. Αυτά. Καλές πτήσεις. Λοιπόν, η μπαταριούλα 3,7. Εδώ, δεν βγαίνει, δεν πάει πουθενά. Έχει ένα κοκκινάκι από πάνω, ένα κοκκινάκι από εδώ. Η τηλεκατεύθυνση είναι ανοιχτή όπως βλέπουμε. Και απλά το συνδέουμε. Έκανε το bind μόνο του. Είμαστε έτοιμοι. Το ελικόπτερο είναι πολύ σταθερό. Δεν παθαίνει τίποτα.